Ξεκινάνε σήμερα τα knockout για το Μουντιάλ 2026. Πρεμιέρα λοιπόν για τη φάση των 32 με την αναμέτρηση Νότια Αφρική-Καναδάς. Ένας Καναδάς ο οποίος μπορεί να τερμάτισε δεύτερος στον όμιλό του, παρόλα αυτά άρεσε. Έπαιξε ωραίο ποδόσφαιρο, επιθετικό ποδόσφαιρο. Οι Λάριν και Ντέιβιντ είναι έτοιμοι να ηγηθούν και της απόψινής προσπάθειας για την ομάδα του Καναδά, ο οποίος αναγκαστικά πλέον, μιας και τερμάτισε δεύτερος στον όμιλο, θα χρειαστεί να πάει στις ΗΠΑ και να συνεχίσει από εκεί το ταξίδι του. Από την άλλη, συναντάμε μια Νότια Αφρική, η οποία κατά την άποψή μου δεν άρεσε. Περισσότερο εκμεταλλεύτηκε τις συνθήκες που δημιουργήθηκαν στο γκρουπ, μιας και η Νότια Κορέα και η Τσεχία δεν έπεισαν και κάπως έτσι τερμάτισε δεύτερη. Θα στηρίξω τον Καναδά, θα πάω με την επιλογή του διπλού, μιας και στο σετ αποδόσεων είναι προς τα δεξιά ο Καναδάς, είναι το διπλό. Διπλό λοιπόν Καναδάς. Ενώ αν ψάχνουμε υψηλότερη απόδοση από το 1,72 που είναι η μέση τιμή στην ελληνική αγορά για το διπλό, μπορούμε να το παντρέψουμε συνδυαστικά μαζί με το over 1,5. Μην ξεχνάς, πατά like στο βίντεο, κάνε follow στο κανάλι, έρχονται βίντεο και σήμερα ξεκινάμε 4 η ώρα μαζί με το knockout. Θα έχουμε καθημερινά στριμάκι στο προφίλ.